Έγγραφα με στοιχεία λήψης. Δευτεροσφαιρών. Θα βρω... Έτσι λέει, ναι. Άλλαξε το όνομά της, το έκανε... Εδώ δεν φαίνεται. Εσύ. Να το, ναι. Εντάξει. Τι μου είπε. Ναι. Περιμένω 2 λεπτά να μου τα δώσει. 5,98, ID 5,98, 65,238. Ναι. 2,3,8. Μπορούσα να αναδείξω 14. Αφή. Ναι. Το όνομά τους δεν φαίνεται. Μου έχουν πει ότι είναι συνδεδεμένοι, είναι κάποια από τα σχολεία που δεν έχουν... Φαίνεται σαν user απλώς. Φαίνεστε σαν user. Για να μιλήσω λίγο να τους ακούω. Για μιλήστε. Από το 11 του Χίου. Α, ακούνε. Εγώ δεν αν μιλάτε δεν σας ακούω. Όχι, δεν τους ακούω. Δεν είναι τόσο τρομερό αν δεν μπορώ να τους ακούσω. Είστε private. Έχετε να πατήσει κάτι private, λέει, αυτό. Αυτό ήταν στο chat. Ένα private. Τώρα... Δεν είναι τόσο αγχωτικό αν δεν μπορώ να τους ακούσω εγώ. Μια ερώτηση αν έχω, μπορώ να τη γράψω και μετά. Και αυτό. Εντάξει, ναι, ναι. Ή χειρότερη, άστε να βγείτε και να ξαναμπείτε. Έτσι μπορέσετε να πάρετε και το όνομα της Θείας, αν η Δούση να μας υποτίσει, και μήπως έτσι. Ναι. Καλησπέρα, ποιος είναι? Ναι. Από ποιο σχολείο? Πάντως το βασικό είναι να ακούτε εσείς. Από ποιο σχολείο μιλάτε, σας ακούω. Θέλετε κάτι να ρωτήσετε. Α, με ακούτε? Ναι, από ποιο σχολείο μιλάτε. Από τον Νηπιαγωγείο Ευδήλου είμαι. Ωραία. Γράψτε και το όνομα του Νηπιαγωγείου. Προφανώς είστε ο τελευταίος που μπήκε, αλλά δεν έχετε δηλώσει κάποιο όνομα ως attendee. Αυτό Στο username έχω βάλει Νηπιαγωγείο Ευδήλου. Ναι. Έχω μια άλλη κυρία που θέλει να μπει ξαφνικά και μπήκε. Αλλά το πήραν. Α, μιλάτε. Ναι. Οπότε θα μιλάω να επικοινωνούμε έτσι. Μισό λεπτό. Κυρία Βεζικάνη, με ακούτε? Σ' ακούω, ναι, πολύ καλά. Από το πρώτο νηπιαγωγείο Βροντάδου Χίου, είμαστε εντάξει τώρα? Φαίνεται σαν HTML viewer, σαν ένας κοινός χρήστης, δεν έχετε προσδιορίσει το όνομα. Φαίνεστε, σας ακούω, με ακούτε, αλλά δεν μου έχετε προσδιορίσει το όνομα στη λίστα. Να φαίνεστε Δεν έχουμε προσδιορίσει το όνομα. Πώς θα γίνει να το προσδιορίσουμε? Την ώρα που μπήκατε λογικά σας ζήτησε, μάλλον. Γιατί
Ναι, αλλά τώρα το διόρθωσα. Μπήκα και το διόρθωσα. Μήπως πρέπει να βγείτε και να ξαναμπείτε για να φανεί. Να βγω και να ξαναμπω. Κάνετε ένα κόπο, ναι. Εντάξει, θα το προσπαθήσω. Ευχαριστώ. Και η Κλέια 31 θα ήθελα να πάρει το όνομα του σχολείου. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Με ακούτε? Ναι. Ναι, σας Από ακούω. την Νηπιαγωγείο Εκδήλου εγώ Ναι. μιλάω τώρα. Ναι, το ξέρω, μιλήσαμε και πριν, αλλά δεν έχετε δηλώσει το όνομα. Σας ακούω, αλλά βάλτε το να φαίνεται. Έστειλα στο chat το όνομα και στο username έχω βάλει Νηπιαγωγείο Εκδήλου. Πού να το δηλώσω το όνομα? Στο chat το πήρα. Στο username το βάλατε και δεν έχει φανεί. Δεν έχει φανεί. Έβαλα username Νηπιαγωγείο Εκδήλου Ικαρίας. Θα έπρεπε να έχει φανεί. Τι να κάνω τώρα? Πώς να κάνετε ένα κόπο να Ναι. βγείτε και να ξαναμπείτε? Ε, Σας είναι εύκολο? Ωραία. και μπείτε κατευθείαν ως νηπιαγωγείο Εκδήλου. Καλησπέρα. Ναι, γιατί δεν τους ακούω ξαφνικά. Κυρία Βεζιριάννη, Μας ακούτε? Ναι, ποιος μιλάει. κυρία Βεζιριάννη, από το πρώτο νηπιαγωγείο Βροντάδο Χίου, τώρα είμαστε εντάξει? Για να τους χωρίσω Λοιπόν. σε μια συνομιλία να πούμε ότι όλοι είναι εντάξει. Τα μικρόφωνα. Σας ακούω, αλλά δεν ξέρω για ποιο λόγο. Κάποια σχολεία δεν τους παίρνει το ID. Εντάξει, δεν πειράζει. Στη χειρότερη... Έτσι κι αλλιώς θα μου στείλετε όλοι μετά κάποιο mail όσοι παρακολουθήσατε. Τους άλλους τους ακούμε. Μήπως, Τώρα να μην σας βάζω να βγαίνετε και να κάνετε συνέχεια. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Κάποια σχολεία δεν γνωρίζω το όνομα. Μήπως Το 11ο Αλεξανδροπολί. Είχε μπει πρώτο και δεν το ακούω. ένα κόκκινο που να αποσβήνει, πού να αποσβήνει το κόκκινο? Το 2 μήπως. Καλησπέρα, το νηπιαγωγείο Νέας Βάθρας. Ναι, σας ακούω, ναι, μια χαρά. Νέας Μπάθρας, ναι. Όχι, αυτό. Το δεύτερο νηπιαγωγείο Φερών. Ναι, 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 όλα μια χαρά. Εμείς τους Από έκτο νηπιαγωγείο. Το κλείσαμε στα... Έκτο νηπιαγωγείο φαίνομαι το όνομά μου. Ναι, φαίνεστε, σας ακούμε μια χαρά. Ευχαριστούμε. δεύτερο φερόν. Ναι, ναι, δεύτερο φερόν, όλα καλά. Μπείτε και ξαναμπείτε. Ναι, ναι. Ωραία. Κυρία Κλέια, ακούει? Καλησπέρα από έκτο νηπιαγωγείο Ισίου, με ακούτε? Καλησπέρα από Έκτο νηπιαγωγείο Ισίου. έκτο. Είχα μπει με το όνομά μου, το έχω αλλάξει, έχει αλλάξει, το βλέπετε, εγώ το βλέπω στη λίστα. Έκτο Χίου δεν βλέπω να λέει. Και μπορεί να κάνει... Ναι. λόγο να- Εντάξει, ακόμη δεν έχει φανεί. Είχατε πει και πριν, δεν είναι έτσι. Ναι, είχα μπει και πριν με το όνομά μου, το άλλαξα όμως, δεν ξέρω αν φαίνεται. Η άλλη χεράκι. Ναι. Εντάξει, ωραία. Δεν σας βλέπω, αλλά αφού με ακούτε και σας ακούω, εντάξει. Ωραία, ευχαριστώ. Κυρία Μοτρίκα. Η κυρία Μουτρίκα δυσκολεύεται, δεν μπορεί να συνδεθεί. Μιλήσαμε τηλεφωνικά. Είναι από ποιο σχολείο μου θυμίζετε? Είναι από το Λιβαδίον Χίου. Και Τη διαγωγείο Λιβαδίον Χίου. Είπε ότι θα προσπαθήσει, μου είπε να σας το πω. Προσπαθεί, τώρα δεν ξέρω τι συμβαίνει. την είδα, φάνηκε, αλλά δεν... Ναι, μας ακούτε? Ναι, από την Αλεξανδρούπολη. Από το 11ο Δημοτικό μας ακούτε? Ναι, τώρα σας ακούω, ναι. Σας ακούμε, αλλά δεν σας βλέπουμε. Ναι, δεν θα με δείτε. Α, δεν θα σας δούμε. Όχι. Ωραία. Σκέφτηκα ότι όλοι, αν φαινόμασταν όλοι εμείς, θα γινόταν χαμός και καλύτερα να δείτε τις παρουσιάσεις. Δεν έχω πάλι, δηλαδή, γι' αυτό δεν σε είπα χρειάζεται κάμερα, απλά θέλω να ακούτε αυτά που θα πω, να δείτε τις παρουσιάσεις και μετά να μιλήσουμε για απορίες. Σας ακούμε. Κάτι, απλά να με ακούτε. Ναι. Κυρία Μουτρίκα, μπορείτε να μιλήσετε να δω να σας ακούω εγώ?
Περιμένουμε λίγο ακόμη. Περιμένουμε λίγο ακόμη. Λοιπόν, Πάρε από την αρχή. εδώ τι είναι. Αν δεν το δημοτικό Αλεξανδρούπολης ακούει, τσεκάρεις μόνο. Ποιος δεν ακούσει. Δεν ξέρω. Λοιπόν, με ακούτε, όσοι με ακούτε, τέλος πάντων, εντάξει, με ακούτε, λοιπόν, όσοι με ακούτε, ένα λεπτό, θα ρωτάω κάθε σχολείο να μου λέει αν με ακούει και το ακούω και όσα σχολεία δεν ακούσουν το όνομά τους, θα μου πούνε ποια είναι για να τα σημειώσω γιατί δεν φαίνονται στη λίστα, εντάξει. Εντάξει. Λοιπόν, 11ο Αλεξανδρούπολης. Σας ακούμε. Ωραία. Πρώτο Δημοτικό Σχολείο Χίου. Ορίστε. Ωραία. Το πρώτο Αγίου Κηρύκου. Σας ακούμε. Ωραία. Δεύτερο Φερών. Δεύτερο Φερών. Μ' ακούτε, ναι. Σας ακούμε. Ωραία. Πέμπτο Νηπιαγωγείο Χίου. Σας ακούω μια χαρά. Ωραία, τέλεια. Μέσου Καρλοβάσου. Μεσαίου Καρλοβάσου. Μεσαίου. Ναι. Ακούμε. Κυρία Μουτρίκα. Η κυρία Μουτρίκα. Νηπιαγωγείο Νέας Μπάφρας. Νηπιαγωγείο Νέας Μπάφρας. Ναι, ναι. Α, δεν σας ακούω κυρία Μουτρίκα, με ακούτε, δεν σας ακούω. Δεν πειράζει, δεν είναι πολύ κακό αυτό. Άμα θέλετε να ρωτήσετε κάτι θα το γράψετε. Βασικά να ακούτε εμένα θέλω. Είναι κάποιο σχολείο που με ακούει και δεν άκουσα το όνομά του. Το πρώτο νηπιαγωγείο Βροντάδου Χίου. Σας ακούμε και δεν ακούσαμε το όνομά μας. Δεν σας βλέπω σαν δεν έχει κάνει το όνομα. Άλλο. Για το δεύτερο νηπιαγωγείο Χίου σας ακούει. Αυτό το Και το Δημοτικό Σχολείο Πυθαγορείου. Και το. Δημοτικό Σχολείο Πυθαγορείου. Ωραία. Άλλο. Έκτο νηπιαγωγείο Χίου. Ναι, έκτο νηπιαγωγείο Χίου. Άλλο. Δημοτικό Σχολείο Φημιανών. Δημοτικό. Σχολείο Φημιανών. Χίου. Είναι που θα μου γράψεις την έκθεσή σου. Λίγο πιο δυνατά το τελευταίο. Δημοτικό Χίου πιο. Δημοτικό Σχολείο Φημιανών Χίου. Α, Θημιανών. Μάλιστα. Ωραία. Άλλο. Άλλο. Γαλακτείο. Σάκη θα μιλήσει για το όχι. Ξέρετε κάποιον που να περιμένουμε να μπει, κάποιος συνάδελφος, κάποιο σχολείο που περιμένουμε να μπει για να ξεκινήσουμε. Ξέρετε κάποιος που μπορεί να περιμένουμε να μπει για να τον περιμένουμε. Με ακούτε. Ναι. Ναι, λέω, ξέρει κάποιο σχολείο που να... Ναι, ποιο. Ναι. Ναι, Άγιος Κήρυκος. Ωραία, σας βλέπω τώρα. Ναι. Ναι. Σας ακούω. Εντάξει. Από τον Εύδηλο προσπαθούν να μιλήσουν μαζί σας. Τον Εύδηλο. Ναι, με ακούτε. Σας ακούω, ναι. Από τον Εύδηλο
Ναι. Το νηπιαγωγείο εκδήλου. Ναι, σας ακούω, όλα μια χαρά. Αλλά δεν βλέπω απλά το όνομά σας εδώ, δεν πειράζει. Πώς μπορούμε να το αλλάξουμε? Αυτό προσπάθησα τώρα, αλλά... Δεν πειράζει τώρα, εντάξει. Κυρία Βεσιριάννη, μήπως να κάνετε μια προσπάθεια να βγείτε και να ξαναμπείτε για να έχετε τις ενημερώσεις και να δείτε αυτά τις αλλαγές που έχετε κάνει. Όχι, είναι πολύ μεγάλο ρίσκο να πω εγώ. Πάνω ότι μπορεί να, αν δεν μπορέσω για κάποιο λόγο, δεν θα γίνει το webinar. Είναι λίγο ρίσκο. Ναι, δεν θα βγουν άλλοι, ρε. Είναι 25 και είμαστε 16 μόνο. Μην αγχώνεσαι. Λοιπόν, οπότε θα ξεκινήσουμε τότε. Εντάξει. Λοιπόν, Λοιπόν, ξεκινάμε. Θα ξεκινήσω τις παρουσιάσεις και στο τέλος θα κλείσω τα μικρόφωνά σας για να μην υπάρχει θόρυβος και μετά θα τα ανοίξω και θα δούμε κάποιες ερωτήσεις, εντάξει. Με ακούσατε όλοι? Ναι. Ωραία. Εντάξει, ξεκινάμε. Λοιπόν. Ωραία. Εφή, δεν σαν με ακούς λίγο. Βάλετε τέτοια. Εσύ, με ακούς γιατί τώρα δεν έχω επαφή. Λοιπόν. Και τι βλέπεις στην οθόνη? Τώρα δεν βλέπω το παρουσίαση. Βλέπω το δεύτερη συνάντηση για την καμπάνια Πάκη. Αυτό, το βλέπεις? Ναι. Λοιπόν, εντάξει. Και με ακούς εμένα, έτσι? Ναι. Ωραία. Λοιπόν, άρα ξεκινάμε απλά έτσι πολύ γρήγορα να δείτε λίγο το πρόγραμμα. Τι θα πούμε σήμερα. Στην ουσία θα σας πω λίγα πράγματα για το έργο. Όχι την καμπάνια, αλλά το έργο αυτό καθεαυτό. Κάποια αποτελέσματα για το πώς πήγε η καμπάνια πέρυσι και στην Ευρώπη και στην Ελλάδα. Και στη συνέχεια θα γίνει παρουσίαση του παιχνιδιού, πώς παίζεται το παιχνίδι και θα τελειώσουμε με κάποιες ερωτήσεις. Εντάξει. Εάν υπάρχει κάποια επίγουσα ερώτηση στη διάρκεια της, μπορείτε να στείλετε ένα μήνυμα στο chat και θα σας απαντήσει η κυρία Μαύρου, συνάδελφος. Τώρα τι βλέπεις? Όχι. Λοιπόν. Ήρθαν κι άλλοι. Λοιπόν, η συγκεκριμένη καμπάνια υλοποιείται στα πλαίσια ενός έργου ευρωπαϊκού, το Traffic Snake Game Network, το οποίο έχει ξεκινήσει από πέρυσι το Φεβρουάριο, πρόπερσι σχεδόν τώρα. Έτσι, αυτή δηλαδή θα είναι ουσιαστικά η δεύτερη σχολική χρονιά που θα υλοποιηθεί η καμπάνια στα σχολεία και στην Ελλάδα.
Λοιπόν, στο συγκεκριμένο έργο συμμετέχουν 18 εταίροι από διάφορες χώρες της Ευρώπης. Όπως βλέπετε και στο slide. Από την Ελλάδα ο εταίρος είναι το ΚΑΠ, γιατί είναι εκπαίδευση συγκεκριμένα. Τι αφορά τώρα το συγκεκριμένο έργο? Στην ουσία αφορά μια εκστρατεία, μια καμπάνια, έχει ομάδα στόχο τους μαθητές νηπιαγωγείων και δημοτικών και κατά συνέπεια τους γονείς και τους δασκάλους τους. Και ο στόχος είναι να ενθαρρυνθούν τα παιδιά, αλλά και σε δεύτερο στάδιο και οι γονείς και οι φοιτητικοί, ώστε να μετακινούνται καθημερινά προς το σχολείο τους με ένα πιο φιλικό προς το περιβάλλον τρόπο. Ο στόχος του έργου είναι να φτιαχτεί ένα δίκτυο για το κυκλοφοριακό φυτάκι, το οποίο στην Ελλάδα το έχουμε ονομάσει μπάκι, σε κάθε χώρα έχει επιλεγεί ένα διαφορετικό όνομα. Ένα διαφορετικό όνομα για το συγκεκριμένο το φυτάκι, το παιχνίδι, όπου στην ουσία υπάρχει κεντρική υποστήριξη. Υπάρχει κεντρική υποστήριξη από τον συντονιστή του έργου. Αμέσως μετά είναι τα εθνικά σημεία επαφής, όπου εθνικά σημεία επαφής είναι ο εταίρος που συμμετέχει από το έργο από κάθε χώρα. Για παράδειγμα, για την Ελλάδα το εθνικό σημείο επαφής είναι το ΚΑΠΕ. Και γύρω από αυτό είναι όλοι οι εκπαιδευτικοί, δηλαδή τα σχολεία, οι γονείς, οι μαθητές, ο Δήμος, οι πρωτοβάθμιες, οποιαδήποτε εκπαιδευτικοί φορείς ή άλλοι φορείς σχετικοί με την κυκλοφοριακή αγωγή ή τη φιλική μετακίνηση, που μπορεί να θέλουν να ασχοληθούν με το έργο, να το υποστηρίξουν για αυτή τη διάρκεια της τριετίας. Το παιχνίδι, λοιπόν, όπως είπαμε, παίζεται από μαθητές των νηπιαγωγείου και του δημοτικού. Η αλήθεια είναι ότι όταν ξεκίνησε το έργο, η ιδέα ήταν να υλοποιείται από μαθητές του δημοτικού, αλλά υπήρχε πολύ μεγάλη ανταπόκριση, τουλάχιστον στην Ελλάδα και από νηπιαγωγεία. Φανταστείτε ότι φέτος η συμμετοχή είναι περίπου μισά-μισά. Οπότε η κύρια ομάδα στόχου είναι αυτοί οι μικροί μαθητές. Αλλά όμως, οπωσδήποτε, στη συμμετοχή και πολύ σημαντικό ρόλο παίζουν και οι δάσκαλοι και φυσικά οι γονείς των μαθητών, οι οποίοι θα τους υποστηρίξουν σε αυτή τη διαδικασία και θα είναι και ανοιχτοί όταν θα μεταφέρουν τα παιδιά τις γνώσεις που μαθαίνουν στο σπίτι τους. Καλά. Είναι μικρά και δεν φαινόντουσαν. Η διάρκεια του παιχνιδιού αυτού καθεαυτού, το βασικό χαρακτηριστικό της καμπάνιας είναι ένα παιχνίδι το οποίο θα παιχτεί για 2 συνεχόμενες σχολικές εβδομάδες. Δηλαδή Δευτέρα Παρασκευή και ξανά Δευτέρα Παρασκευή. Πολιτές εβδομάδες. Κάθε σχολείο που συμμετέχει έχει τη δυνατότητα να παίξει με μία τάξη, με περισσότερες τάσεις ή ακόμη και όλο το σχολείο. Τώρα, δεν υπάρχει κάποια υποχρέωση, είτε οικονομική είτε οτιδήποτε για το σχολείο που συμμετέχει, πέραν το ότι να υλοποιήσει το παιχνίδι και να κάνει κάποιες δράσεις σχετικές με την φιλική μετακίνηση καθ' όλη τη διάρκεια της σχολικής χρονιάς, εκτός των 2 αυτών εβδομάδων του παιχνιδιού. Το υλικό που χρειάζεται για το παιχνίδι θα παρασχεθεί από το ΚΑΠΕ, που θα λύει επιδρομικά στα σχολεία πολύ πριν ξεκινήσει να παίξει το παιχνίδι αυτό, δηλαδή το πανό, αλλά και τα πολύχρωμα αυτοκόλλητα τα οποία θα επικολλούνται πάνω, θα σας εξηγήσω αργότερα στους κανόνες του παιχνιδιού. Φυσικά αυτό το υλικό μετά τη λήξη θα πρέπει να επιστροφεί στο ΚΑΠΕ, έτσι να μπορεί να χρησιμοποιηθεί από τα σχολεία που θα παίξουν την επόμενη χρονιά. Όπως έγινε Να διακόψω λίγο. Να σας διακόψω λίγο. Ναι, αν και δεν θα... Πείτε μου. Δεν έχω κάποια απορία, απλώς θέλω να παρακαλέσω τους συναδέλφους να κλείσουν τα μικρόφωνά τους. Λοιπόν, τα μικρόφωνα θα τα κλείσω τώρα εγώ για όλους. Εντάξει. Και στο τέλος θα μπορέσουμε, όταν τελειώσει η παρουσίαση, να ρωτήσετε. Εντάξει. Ωραία. Ευχαριστώ.
Λοιπόν, όπως θα έχετε ήδη λάβει και στα mail από την αρχή που σας έχω στείλει, έχουν εκτός από την σελίδα του έργου, την οποία είναι αυτή και την οποία οι περισσότεροι γνωρίζετε καθώς έχετε μπει για να κάνετε την εγγραφή του σχολείου, είναι η σελίδα του έργου, είναι η σελίδα της Ελλάδας μέσα στο έργο και έχουν φτιαχτεί και δύο ιστοσελίδες στα πλαίσια των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, Facebook και Twitter, για το κυκλοφοριακό φυτάκι. Μπορείτε και αυτές να τις επισκεφτείτε, να κάνετε like, να ανεβάσετε από τις διάφορες δράσεις που θα κάνετε κάποιες φωτογραφίες ή κάποια νέα ή οτιδήποτε άλλο εσείς κρίνετε ως εκπαιδευτικοί. Αυτή είναι η μορφή που έχει αρχική σελίδα όταν μπει κάποιος. Τώρα αναφέρομαι πιο πολύ στα σχολεία τα οποία μπορεί ακόμη να μην έχουν κάνει εγγραφή ή να θέλουν έχουν κάποια άλλη εκκρεμότητα μέσα στην ιστοσελίδα. Η σελίδα του Facebook, την οποία μπορείτε να επισκεφτείτε, δεν θα μείνω σε αυτά ιδιαίτερα. Και τώρα θα ήθελα να σας πω λίγο πριν ξεκινήσουμε να πούμε για το παιχνίδι αυτό καθεαυτό. Θα ήθελα να σας πω λίγο κάποια πράγματα για το πώς θα πήγε η καμπάνια πέρυσι, που ήταν η πρώτη χρονιά, το πρώτο σχολικό έτος πέρυσι που παίχτηκε η καμπάνια σε όλες αυτές τις χώρες της Ευρώπης που συμμετέχουν. Αυτή τη μικρή αφισούλα μπορείτε να τη βρείτε και στην ιστοσελίδα του έργου, μπαίνοντας θα τη δείτε στην ιστοσελίδα την κεντρική, όχι της Ελλάδας, όπου φαίνονται πολύ συνοπτικά κάποια αποτελέσματα. Βλέπετε συμμετείχαν 18 χώρες, 169 πόλεις, γύρω στα 325 σχολεία και 2.000 περίπου τάξεις, γύρω στους 50.000 μαθητές. Και δεξιά μπορείτε να δείτε στο μικρό διαγραμματάκι, μπορείτε να δείτε στην ουσία την αλλαγή που υπήρξε στον τρόπο μετακίνησης από 62% στο 82% κατά τη διάρκεια της καμπάνιας σε αειφόρο τρόπο μετακίνησης, το οποίο μετά παρέμεινε, έπεσε πολύ λίγο στο 79%. Είναι πολύ σημαντικό όχι τόσο τα παιδιά να υιοθετήσουν ένα καλό τρόπο μετακίνησης κατά τη διάρκεια των 2 εβδομάδων, αλλά όσο αυτός ο τρόπος και σαν νοοτροπία να παραμείνει και μετά το πέρας του παιχνιδιού. Εφή. Βλέπεις και το... Ναι. Πώς μπορεί να φύγει. Από μένα. Λοιπόν, ένα λεπτό, συγγνώμη λίγο. Αυτό το βλέπετε εσείς. Ωραία. Λοιπόν, εδώ πέρα φαίνεται σε ένα πίνακα, είναι από αποτελέσματα από όλες τις χώρες, στατιστικά αποτελέσματα από όλες τις χώρες από την περσινή καμπάνια. Είναι πολύ σημαντικό να σημειώσουμε ότι στην Ελλάδα, όπως και φέτος, από ό,τι φαίνεται, υπήρχε πάρα πολύ μεγάλη επίκριση από τα σχολεία. Ο στόχος του έργου είναι σε κάθε χώρα να συμμετάσχουν συνολικά για τα 3 χρόνια 60 σχολεία. Δηλαδή, ο ελάχιστος αριθμός σχολείων είναι 20 σχολεία κάθε χρόνο και θέλουμε 20 καινούργια σχολεία κάθε χρόνο. Συνολικά 60 σχολεία διαφορετικά να παίξουν σε αυτά τα 3 χρόνια. Βλέπουμε ότι στην Ελλάδα πέρυσι παίξανε και συμμετείχαν, δηλαδή υλοποίησαν την καμπάνια, πέρασαν τα δεδομένα, έβγαλαν αποτελέσματα 66 σχολεία μόνο πέρυσι, το οποίο είναι ένας πάρα πολύ σημαντικός αριθμός και ο μεγαλύτερος, αν δείτε, από όλες τις χώρες που έχουν συμμετάσχει. Κάποια αποτελέσματα για να δούμε αν τελικά άξιζε τον κόπο. Αυτά είναι, ξαναλέω, συγκεντρωτικά από όλες τις χώρες της Ευρώπης που συμμετείχαν, δεν είναι μόνο για την Ελλάδα. Αν πραγματικά υπήρξε κάποια βελτίωση στις εφόρες μετακινήσεις, και βλέπουμε ότι όντως υπήρξε ένα περίπου 20% αύξηση του πλήθους των εφόρων μετακινήσεων, το οποίο είναι και ο ελάχιστος στόχος του παιχνιδιού. Το 20% για όλα τα σχολεία που παίζουν σε όλες τις χώρες είναι ο ελάχιστος στόχος για βελτίωση των εφόρων μετακινήσεων. Και το πιο σημαντικό είναι αυτό που σας είπα και πριν, ότι ναι, ανέβηκε στο 82%, αλλά μετά παρέμεινε στο 79%. Δεν ξαναέπεσε δηλαδή. Το μετά, φανταστείτε ότι γίνεται μια μέτρηση 3 εβδομάδες αφού έχει λήξει το παιχνίδι και αφήνουμε αυτό το μεγάλο χρονικό διάστημα ακριβώς για να δώσουμε την ευκαιρία στα παιδιά να μην το έχουν τόσο πρόσφατο και ζεστό, οπότε να πούνε θα το κάνω για να
έχω ένα καλύτερο αποτέλεσμα, να έχει κάπως ξεχαστεί. Βλέπουμε ότι έχει παραμείνει ως καλή συνήθεια. Η Ελλάδα, όπως είδαμε και στο προηγούμενο πίνακα, βλέπουμε ότι ξεπέρασε το στόχο των 20 σχολείων κατά έτος, κατά 46 σχολεία πέρυσι, δηλαδή θέλαμε τουλάχιστον 20 σχολεία και τα περάσαμε κατά 46, ήμασταν σύνολο 66 σχολεία, τα περισσότερα από όλες τις υπόλοιπες χώρες. Τι έγινε τώρα στην Ελλάδα, στην καμπάνια του Μπάκη, την περσινή χρονιά. Την περσινή χρονιά τα πήγαμε πάρα πολύ καλά, αλήθεια είναι ότι ξεκινήσαμε συμμετοχή γύρω στο 138 σχολείων, αν θυμάμαι καλά. Πολλά σχολεία κατά τη διάρκεια της σχολικής χρονιάς τελικά δεν υλοποίησαν την καμπάνια, είτε γιατί δεν προλάβαιναν, είτε γιατί γράφτηκαν χωρίς να έχουν πολύ καλοσκεφτεί ότι θα μπορέσουν να τα απεξέλθουν, είτε γιατί κάποια πράγματα στραβώσαν προς το τέλος. Αυτό, εντάξει, πραγματικά θα ήθελα φέτος να μην ισχύσει, δηλαδή να είναι απόλυτα συνειδητό ότι το σχολείο θα συμμετέχει και θα κάνει όλες αυτές τις δράσεις. Άλλωστε είναι κάτι που απαιτεί πάρα πολύ λίγο χρόνο, τουλάχιστον κατά τις 2 εβδομάδες μιλάμε για 5 λεπτά το πρωί η μέτρηση των παιδιών, έτσι. Και σε αυτό το χάρτη που μπορείτε να μπείτε και στην ιστοσελίδα να τον δείτε, είναι από την περσινή χρονιά πώς είναι κατανεμημένα τα σχολεία που συμμετείχαν σε όλη τη χώρα. Έτσι λοιπόν πέρυσι έπαιξαν 69 σχολεία, τα 41 έπαιξαν τη βασική έκδοση του παιχνιδιού, όπου βασική έκδοση είναι στην ουσία να παίξω το παιχνίδι για 2 εβδομάδες και να μην κάνω στην ουσία κάτι άλλο σημαντικό. Τα 28 έπαιξαν την deluxe έκδοση, θα το πούμε αργότερα τι είναι. Η deluxe έκδοση είναι όλο αυτό το παιχνίδι των 2 εβδομάδων ουσιαστικά να αγκαλιαστεί από ένα πλήθος δράσεων σχετικές με τις φιλικές μετακινήσεις. Θα πούμε πιο πολλά στη συνέχεια. 334 τάξεις και περίπου 6.679 μαθητές δημοτικού και νηπιαγωγείου μαζί είχαν συμμετοχή από τη χώρα μας πέρυσι στη συγκεκριμένη καμπάνια. Τα παιδιά που παίξανε, δεν ξέρω, δεν θυμάμαι τώρα αν κάποιοι από εσάς που παρακολουθείτε ή στη σχολεία που μάλλον όχι, γιατί δεν θα είχατε λόγο να παρακολουθήσετε, αλλά πραγματικά όλα τα σχολεία που παίξανε πέρυσι και από συζήτηση με τους εκπαιδευτικούς, τα παιδιά ενθουσιάστηκαν πάρα πολύ, τους άρεσαν πάρα πολύ, το διασκέδασαν και θα θέλανε να έχουν ξανά συμμετοχή. Τώρα, μερικές δραστηριότητες που θα μπορούσαν να υλοποιηθούν από τα σχολεία, και αυτό λέω ξανά ότι είναι κατά τη διάρκεια όλης της σχολικής χρονιάς, δεν σας περιορίζει στις 2 εβδομάδες που θα παιχτεί το παιχνίδι. Κάποιες ιδέες που μπορείτε να βρείτε και μέσα στην ιστοσελίδα, θα σας πω ακριβώς πού. Για παράδειγμα, επίσκεψη πάρκο κυκλοφορικής αγωγής. Γνωριμία με τον κώδικο κυκλοφορίας μέσα από διδακτικό παιχνίδι. Κάποια παιχνίδια στην αυλή του σχολείου με σήματα κυκλοφορίας που φτιάξαν τα παιδιά με τη βοήθεια των δασκάλων. Βόλτες με τα ποδήλατα μέσα στην πόλη. Και πόλεις που είναι έτσι πιο μικρές ή χωριά προσφέρονται για κάτι τέτοιο. Δεν είναι τόσο επικίνδυνα όσο μια μεγάλη πόλη όπως είναι Αθήνα, για παράδειγμα. Πάντα με τη συνοδεία των γονιών, εκπαιδευτικών ή ακόμη και της τροχέας. Κάποια σχολεία φτιάξανε ταινιούλες μικρού μήκους. Άλλα κάνανε θεατρικό δρόμενο. Άλλα έβαλαν το μάθημα της χρήσης ποδηλάτου στο μάθημα της φυσικής αγωγής, για παράδειγμα μία φορά την εβδομάδα. Επίσκεψη σε κατάστημα ποδηλάτων. Κάλεσαν κάποιους αθλητές ποδηλασίας στο σχολείο να συζητήσουν μαζί τους, να τους μιλήσουν για τη σωστή χρήση του ποδηλάτου, τα ωφέλη της ποδηλασίας, τι πρέπει να προσέχουν. Φτιάξανε κάποιο τραγούδι για τον μπάκι, διαγωνισμό ζωγραφικής με θέμα τον αηφόρο τρόπο μετακίνησης, ακόμη και επιτραπέζιο παιχνίδι και πάρα πολλά άλλα. Ξέρω ότι ιδέες από ό,τι είδα πέρυσι υπήρχαν πάρα πολλές και πολύ διαφορετικές και πολύ ωραίες, οπότε σε αυτό δεν ανησυχώ ότι θα κάνετε πράγματα. Να δούμε τώρα λίγο, ειδικά για τη χώρα μας, κάποια στατιστικά αποτελέσματα συγκεντρωτικά. Βλέπουμε ότι πριν το σκούρο, φαίνεται το κέρσορα, ο κέρσορας φαίνεται, το πονάω. Το σκούρο κομμάτι κάθε μπάρας είναι ο αηφόρος τρόπος μετακίνησης που έχει χρησιμοποιηθεί, ποσοστιαία. Βλέπουμε ότι πριν, όταν έγινε η μέτρηση πριν, ήταν στο 60%, κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού πήγε στο 78% και παρέμεινε στο 76%. Πάρα πολύ καλή εικόνα γενικά. Και εδώ φαίνεται αναλυτικά, δηλαδή, ναι, μένει η φορή τρόπου μετακίνησης, αναλυτικά ανατρόπο, δηλαδή περπάτημα, ποδήλατο, λεωφορείο, τρένο ή μετρό. Αυτά εντάξει έτσι κι αλλιώς δεν έχουν ιδιαίτερη χρήση στην Ελλάδα ή σε σχολεία που είναι κοντά στα σπίτια των παιδιών.
Το pool car είναι ουσιαστικά η κοινή χρήση αυτοκινήτου και το αυτοκίνητο. Βλέπουμε ότι υπάρχει μία όχι τρομερή αύξηση στο περπάτημα, γιατί έτσι κι αλλιώς το περπάτημα είναι αηφόρος τρόπος μετακίνησης σε σχέση με το πριν και το μετά. Αρκετά σημαντική αύξηση στη χρήση, στην αποκοινού χρήση αυτοκινήτου, το pool car, ενώ μειώθηκε σχεδόν στο μισό η χρήση αυτοκινήτου, πάρα πολύ σημαντικό και αυτό. Και εδώ πάλι έναν τρόπο μετακίνησης σε ποσοστιαία αύξηση ή μείωση αντίστοιχα, ανάλογα αν είναι κάτι. Ποσοτικά, όταν αυτή η ιστοσελίδα που έχει φτιαχτεί από τους Ολλανδούς εταίρους και χρησιμοποιείται ώστε κάθε χώρα να έχει τη δική της σελίδα και κάθε σχολείο μέσα στη σελίδα της χώρας να έχει τη δική του σελίδα όπου μπαίνει, θα περνά τα δεδομένα του κτλ. Έχει και ένα στόχο, αυτές οι μετρήσεις δηλαδή εκτός από σαν ποιοτικά αποτελέσματα, βγαίνουν και κάποια ποσοτικά αποτελέσματα στο τέλος συγκεντρωτικά για κάθε χώρα, όπου μπορούμε να δούμε και το έμεσο όφελος που υπάρχει για το περιβάλλον. Για παράδειγμα, πόσα χιλιόμετρα εξοικονομήθηκαν από μετακίνηση που θα γινόταν με αυτοκίνητο, πόσοι τόνοι διοξειδίου του άνθρακα καταφέραμε να αποτρέψουμε να εκλειθούν στην ατμόσφαιρα κτλ. Εδώ είναι κάποιες φωτογραφίες ενδεικτικές από διάφορα σχολεία σε όλη τη χώρα, από δράσεις που κάνανε. Βλέπετε, βόλτα με το ποδήλατο σε πάρκο κυκλοφοριακής αγωγής, ένα θεατρικό με θέμα την κυκλοφορική αγωγή. Εδώ η διαδικασία που τα παιδιά κολλάνε τα αυτοκόλλητα για να τα βάλουν μετά πάνω στο πανό. Ποδηλατάδες πάλι κτλ. Ζωγραφική, έτσι. Άλλοι φτιάξανε μπαλόνια με σχηματοπάκι. Εδώ νομίζω είναι από τη Ρόδο, Σάμο, δεν θυμάμαι. Βόλτα. Όλα τα σχολεία που συμμετέχουν μπορούν και αν είναι και από κάποιο νομό που συμμετέχουν πολλά σχολεία, μπορούν και όλα μαζί να κανονίσουν κάποια έτσι δράση που να έχει και μεγαλύτερη απήχηση και να είναι και πιο διασκεδαστική. Τώρα τι γίνεται φέτος. Μέχρι τώρα λοιπόν έχουν δηλώσει 106 σχολεία, πάρα πολύ μεγάλος αριθμός. Πραγματικά σας το λέω γιατί την προηγούμενη εβδομάδα είχαμε πάλι ένα webinar με τις υπόλοιπες χώρες που συμμετέχουν και ήταν όλες περίπου γύρω στα 20, 15, 30 σχολεία το πολύ. Οπότε η συμμετοχή πάλι της χώρας μας είναι πάρα πολύ καλή. Έχουμε μισά νηπιαγωγεία, περίπου μισά δημοτικά. Αυτές είναι όλοι οι νομοί που έχουν δηλώσει συμμετοχή μέχρι τώρα. Εδώ μπορείτε να τα δείτε και σχηματικά. Πάλι αυτό είναι από την ιστοσελίδα του έργου. Έχουμε πολλά σχολεία στη Χίο, στη Σάμο. Υπάρχει και ένα blog, το blog του Travis. Travis είναι το όνομα του φιδιού, το γενικότερο όνομα για το έργο, έτσι, δηλαδή το γενικότερο του όνομα είναι Travis, Traffic Snake. Και κάθε χώρα από εκεί και πέρα έχει διαλέξει ένα όνομα στη δική της γλώσσα, με το οποίο θα ονομάσει το φιδάκι. Υπάρχει ένα blog λοιπόν, το οποίο μπορείτε να επισκεφτείτε, αυτό το βρείτε και στην ιστοσελίδα του έργου. Και αν έχετε κάποια ωραία ιστορία καθ' όλη τη διάρκεια που θα παιχτεί το παιχνίδι, από κάποια δράση που κάνετε, μπορείτε να τη γράψετε, να μου τη στείλετε και να την ανεβάσουμε στο blog. Μπορείτε αντίστοιχα να μπείτε και να διαβάσετε και από άλλες χώρες ανεβασμένες ιστορίες με φωτογραφίες κτλ. Λοιπόν, αυτά θα σας κάνω τώρα unmute όλους για να σιγά σιγά θα ρωτάω εγώ σχολείο αν θέλει κάτι να ρωτήσει. Εντάξει. Γιατί δεν γίνονται unmute. Κάνω ένα ναι. Λοιπόν, αν θέλετε κάτι να ρωτήσετε πριν πάμε στο πώς παίζετε το παιχνίδι, να ξεκινήσω με τη σειρά που βλέπω τα σχολεία, όσα βλέπω, γιατί βλέπω το όνομά τους και όσοι δεν έχουν το όνομα θα ρωτήσουν μετά. Λοιπόν, υπάρχει κάποια ερώτηση από τον 10ο Αλεξανδρούπολης? Ή
Θα δούμε τώρα στη συνέχεια πώς παίζεται ή... Ωραία, ωραία. Μήπως θέλετε να δούμε και πώς παίζετε και να τα μιλήσουμε όλα μαζί μετά. Καλύτερα θα πει. Καλύτερα, ωραία. Οπότε θα ξανακάνω mute όλους για να μην έχουμε ηχητικές παρεμβάσεις και συνεχίζουμε την επόμενη παρουσίαση, εντάξει. Ναι. Τι βλέπεις τώρα? Ωραία. Λοιπόν, πάμε. Ναι, ακούς καλά, έπρεπε να φωνάζω. Λοιπόν, ας δούμε τώρα, πάμε να δούμε πώς παίζεται το παιχνίδι και να πάμε μετά σε ερωτήσεις για οποιοδήποτε θέμα. Εδώ δώστε τώρα λίγο προσοχή γιατί, εντάξει, είναι πάρα πολύ απλό πραγματικά, απλά σε κάποιες μικρές λεπτομέρειες που από περσινή εμπειρία μπορεί να σας μπερδέψουν. Λοιπόν, αυτά τα περνάω έτσι και αλλιώς τα έχετε δει όλοι, στο σελίδα του έργου, στο σελίδα του έργου στην Ελλάδα. Αυτή είναι η διαδικασία εγγραφής, την οποία μάλλον όχι όλη την έχετε κάνει, εκτός αν κάποιος γνωρίζει κάποιο σχολείο που θέλει να παίξει, οπότε δεν ξέρω. Είναι η διαδικασία ουσιαστικά εγγραφής. Τώρα υπάρχουν δύο επιλογές. Πέρυσι κανονικά έμπαινε κάποιο σχολείο, έκανε εγγραφή, γιατί ήταν η πρώτη χρονιά. Τώρα όμως επειδή κάποια σχολεία ξαναπαίζουν, έχουμε και κάποια σχολεία γύρω στα 6-7, αν θυμάμαι καλά, που ξαναπαίζουν. Εάν ένα σχολείο ξαναπαίζει, θα κάνει τη δεύτερη επιλογή. Έχουμε παίξει το παιχνίδι, θα βρει τα δεδομένα που υπάρχουν ήδη μέσα στην ιστοσελίδα κρατημένα και θα προχωρήσει έτσι. Εφόσον ολοκληρωθεί η διαδικασία εγγραφής του σχολείου, όπως έχετε όλοι δει, ουσιαστικά σας έρχεται ένα email αυτοματοποιημένο, όχι από μένα, αλλά από το Traffic Snake Game, από την ιστοσελίδα. Αυτό πρέπει να το κρατήσετε πολύ καλά, γιατί περιλαμβάνει μέσα, εκτός από το email σας που είναι το username σας, το email που έχετε δηλώσει εσείς σαν contact person, περιλαμβάνει και ένα κωδικό, ένα password, και με αυτό θα μπορείτε να μπαίνετε στη σελίδα του σχολείου. Αυτό το λέω, μπορεί να θεωρείτε αυτονόητο, αλλά το λέω γιατί πέρυσι, κατά τη διάρκεια της καμπάνιας, στα μέσα της χρονιάς, πολλοί εκπαιδευτικοί με έπαιρναν τηλέφωνο και μου λέγανε δεν το έχω, δεν κράτησα το mail, το έχασα, δεν ξέρω τι, και είναι μετά αρκετά δύσκολο. Πρέπει να μπω εγώ μέσα να αλλάξω το password, να σας στείλω άλλο mail κτλ. Γι' αυτό κρατήστε το καθ' όλη τη διάρκεια ή τυπώστε το και γράψτε το κάπου να το έχετε, γιατί είναι πολύ σημαντικό να μπαίνετε αναμάσια στην σελίδα σας. Επίσης εδώ να πω ότι το email που έχετε δηλώσει κατά την εγγραφή είναι το email που θα χρησιμοποιώ εγώ για να σας στείλω mail, ενημέρωσης κτλ. Άρα αν είναι κάποιο email το οποίο πιστεύω ότι δεν το βλέπετε συχνά και το δηλώσατε επειδή είναι απλά το email του σχολείου και θέλετε να σας βολεύει κάποιο άλλο email το οποίο το βλέπετε καθημερινά, το προσωπικό σας, μου στέλνετε ένα email και μου λέτε αλλάξτε το, θα έχω αυτό τώρα, για να ξέρω, να είμαι σίγουρο ότι ό,τι στέλνω το παίρνετε σε σίγουρα. Πώς παίζετε το παιχνίδι. Λοιπόν, το υλικό για το παίξιμο του παιχνιδιού είναι πάρα πολύ απλό. Είναι ουσιαστικά ένα τεράστιο πανό, το οποίο έχει τις διαστάσεις που βλέπετε, αρκετά μεγάλο. Αυτό το πανό θα επικολληθεί σε ένα προστατευμένο μεν αλλά εμφανές σημείο του σχολείου, γιατί αυτό το πανό ουσιαστικά αφορά ολόκληρο το σχολείο. Αυτό το λέω ότι μπορεί από ένα σχολείο, ειδικά αν είναι νηπιαγωγείο, εντάξει, άμα είναι μία-δύο τάξεις, οκ. Αν είναι όμως ένα σχολείο δημοτικό μεγάλο, συνήθως έχουμε αρκετές τάξεις που παίζουν, άρα να καταλάβετε από την αρχή το πανό και όλα τα αυτοκόλλητα που επικολλούνται πάνω αφορούν ολόκληρο το σχολείο. Εντάξει, άρα πρέπει να μπει σε ένα σημείο, σε κάποιο χώρο που θα είναι προσβάσιμος για όλες τις τάξεις. Όχι δηλαδή μέσα στην τάξη. Εντάξει, έξω από την τάξη, σε κάποιο σημείο προστατευμένο από τον καιρό και οτιδήποτε. Είναι τα μικρά, είναι τα στρογγυλά, τα πράσινα μεγάλα αυτοκόλλητα, τα οποία αντιστοιχούν σε κάθε τάξη. Και όταν λέω τάξη, εννοώ στην ουσία τμήμα. Εντάξει, όταν μπείτε να κάνετε τις ρυθμίσεις, θα το δείτε αργότερα στο επόμενο slide. Όταν λέμε πόσες τάξεις συμμετέχουν, εννοούμε στην ουσία τμήμα. Δηλαδή, αν είναι η Τετάρτη και έχει 3 τμήματα, θα μου πείτε ότι είναι 3 τάξεις. Με ενδιαφέρει εμένα σαν χώρος, όχι σαν τάξη
ιεραρχίας δηλαδή. Και είναι και τα μικρά στρογγυλά αυτοκόλλητα, τα οποία είναι 4 χρωμάτων, κάθε χρώμα αντιστοιχεί σε ένα ξεχωριστό τρόπο μετακίνησης, τα οποία επικολλούνται πάνω στο πράσινο, οπότε θα σας πω στη συνέχεια πώς, και το πράσινο επικολλάται πάνω στο πανό. Συμπληρωματικό υλικό του παιχνιδιού, εκτός από το χειροπιαστό υλικό που θα σας το στείλουμε, το πανό και τα αυτοκόλλητα με το ταχυδρομείο, συμπληρωματικό υλικό είναι οι φόρμες μέτρησης, οι οποίες υπάρχουν μέσα στην ιστοσελίδα, κάποια φύσα μπορούμε να σας στείλουμε, κάποια gadgets τα οποία δεν είμαστε σε διαδικασία να ψάξουμε τώρα κάποιο χορηγό, αν μπορέσουμε να βρούμε για να φτιάξουμε κάποια πραγματάκια, γιατί δεν υπάρχει δυνατότητα από το budget του έργου. Η επιστολή προς τους γονείς που θα τη βρείτε μέσα στην ιστοσελίδα, μετά αφού τελειώσω την παρουσίαση και αρχίσουμε τις ερωτήσεις, θα βάλω στην οθόνη την ιστοσελίδα και θα μπούμε να δούμε, να σας δείξω κάποια σημεία τι να προσέξετε και τι να κατεβάσετε. Η ενημερωτική επιστολή προς τους γονείς είναι καλό να την κατεβάσετε από το σημείο που λέει αναρτήσεις, να τη τυπώσετε και να τη δώσετε στους γονείς λίγο πριν ξεκινήσει η καμπάνια. Λίγο πριν, όχι πολύ καιρό πριν, γιατί θέλουμε τα παιδιά να μην είναι προετοιμασμένα όταν θα γίνει η πρώτη μέτρηση για το ότι θα παιχτεί ένα παιχνίδι που θα τους ρωτήσει με ποιο τρόπο έρχονται σχολείο, ώστε να είναι λίγο ευνηδιαστικό εντός εισαγωγικών και να απαντήσουν ειλικρινά πώς έρχονται. Έτσι, αλλιώς θα πούνε όλοι, εντάξει, έρχομαι με τα πόδια, το συζήτησα κτλ. Σε αυτό το σημείο της ιστοσελίδας, εδώ που λέει αναρτήσεις, αν πατήσετε πάνω στο αναρτήσεις, έτσι, θα ανοίξει αυτό που βλέπετε εδώ, όπου μπορείτε να δείτε τα ενημερωτικά δελτία, τα οποία έχουν ανέβει όλα τώρα, μπορείτε να δείτε μία μπροσούρα για το έργο και τα υλικά της καμπάνιας που είναι όλα αυτά εδώ που σας είπα. Κάτω, θα το δούμε και μετά, υπάρχει και το εγχειρίδιο για εκπαιδευτικούς που μπορείτε να το κατεβάσετε και να το τυπώσετε, να το διαβάσετε. Ουσιαστικά το παιχνίδι, τόσο η βασική έκδοση όσο και η Deluxe, που είπαμε Deluxe είναι στην ουσία το παιχνίδι που παίζετε, απλά καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς εμπλουτίζουμε την καμπάνια με πολλές ενδιαφέρουσες δράσεις γύρω από το ζήτημα της θηλυκής μετακίνησης. Είναι λοιπόν 6 απλά βήματα ιεραρχικά. Το πρώτο στάδιο είναι ότι 2 εβδομάδες πριν ξεκινήσει το παιχνίδι να παίζετε, κάνουμε την έρευνα διανατάσσεως των χειρών. Δηλαδή, ρωτάει 2 εβδομάδες πριν, μία μόνο μέρα, η δασκάλα ή ο δάσκαλος στα παιδιά, πώς ήρθατε σήμερα στο σχολείο. Το σημειώνει αυτό είτε σε κάποια φόρμα που θα τυπώσει, είτε online στην ιστοσελίδα, είτε το σημειώνει στη φόρμα και μετά το περνάει online. Αν περνάτε online τα δεδομένα, δεν χρειάζεται να τα κρατάτε σε τυπωμένες μορφές και να τα στείλετε στο ΚΑΠ, δεν υπάρχει αυτή η υποχρέωση. Αν όμως δεν θέλετε να τα περάσετε άμεσα και σας διευκολύνει, τα σημειώνετε σε κάποια φόρμα που θα βρείτε μέσα στην ιστοσελίδα στην προηγούμενο σημείο που σας έδειξα και μετά τα περνάτε και online για να μην έχετε, να ξέρετε ότι να μην χάσετε τη σειρά σας δηλαδή. Άρα, γίνεται αυτή η μέτρηση, καταγράφεται σε μία μόνο μέρα, ξαναλέω έτσι, πώς ήρθαν τα παιδιά σχολείο, καθορίζεται ο στόχος βάσει του αποτελέσματος αυτής της μέτρησης, θα σας πω αργότερα πώς, και γίνεται και ενημέρωση των γονέων. Εντάξει. Όταν ξεκινήσει το παιχνίδι, στην ουσία γίνεται η διαδικασία συλλογής των πολύχρωμων στρογγυλών αυτοκόλλητων, τα οποία επικολλούνται πάνω στο μεγάλο αυτοκόλλητο, το οποίο επικολλάται πάνω στο πανό. Έχουμε τη διαδικασία ανταμοιβής των μαθητών σε κάποια σημεία που φτάνουν του φιδιού, θα σας το πω και αυτό. Και στο τέλος, 3 εβδομάδες μετά, κάνουμε πάλι μια μέτρηση του μετά την καμπάνια για να δούμε κατά πόσο υπήρξε κάποια βελτίωση στην συμπεριφορά των παιδιών ως προς τη μετακίνηση ως προς το σχολείο. Το πρώτο λοιπόν βήμα, 2 εβδομάδες πριν ξεκινήσει το παιχνίδι, σε κάθε τάξη του σχολείου που συμμετέχει, εντάξει, ο δάσκαλος ρωτάει τα παιδιά πώς ήρθαν στο σχολείο, σηκώνοντας απλά το χέρι. Η φόρμα μετρήσεων για την τάξη είναι αυτή εδώ που βλέπετε. Τη θα την τυπώσετε από την ιστοσελίδα, να την έχετε εύκαιρη, για το πριν, και θα συλλέξετε όλα τα δεδομένα στη φόρμα αυτή. Όλα τα δεδομένα, επειδή είπαμε ότι το σχολείο ουσιαστικά παίζει ως σχολείο, εντάξει, αφού μαζευτούν όλα τα δεδομένα από τις τάξεις, μετά μπορούν να περαστούν σε μια φόρμα του σχολείου. Αν όμως θα περνάτε κατευθείαν online, δεν υπάρχει πρόβλημα να συμπληρώσετε τη φόρμα του σχολείου.
Αυτόματα δηλαδή περνιούνται και μέσα. Λοιπόν, για να καθοριστεί ο στόχος, γιατί είπαμε ότι πρέπει κάθε σχολείο να θέσει ένα δικό του στόχο, γενικότερα το έργο θέτει ως στόχο ότι πρέπει κατά 20% να αυξηθούν οι εφόρες μετακινήσεις, κατά μέσο όρο, τουλάχιστον κατά 20%. Όμως κάθε σχολείο δεν μπορεί να έχει τον ίδιο στόχο, γιατί άλλες συνήθειες έχουν τα παιδιά στο κάθε σχολείο, έτσι και από άλλη βάση αναφοράς ξεκινάει. Άρα, αυτό που κάνουμε το πριν, η έρευνα διανατάσσεως των χειρών, είναι ουσιαστικά μια βάση αναφοράς για να καθοριστεί ένας ρεαλιστικός στόχος για το σχολείο. Ο στόχος είναι στην ουσία το ποσοστό των αειφόρων μετακινήσεων, τις οποίες το σχολείο δεσμεύεται να επιτύχει κατά τη διάρκεια της περίοδου της καμπάνιας. Κάθε σχολείο λοιπόν επιλέγει το δικό του στόχο και να πούμε ότι αν ένα σχολείο παίζει για πρώτη φορά, καλό είναι να μην είμαστε πολύ φιλόδοξοι στο στόχο αυτό και να είναι αρκετά ρεαλιστικός. Ο στόχος πώς υπολογίζεται τώρα? Υπάρχει ένα εργαλείο υπολογισμού του στόχου, το οποίο θα το βρείτε εκεί που σας είπα πριν, στο κομμάτι που λέει εναρτήσεις. Είναι ένα Excel, ένα φύλλο Excel, όπου αν για παράδειγμα στο πρώτο το πράσινο κουτάκι συμπληρώνεται τον αριθμό των παιδιών που παίζουν, των μαθητών που παίζουν στο σχολείο. Όχι σε όλο το σχολείο, των μαθητών που παίζουν. Εφόσον κάνετε τη μέτρηση του πριν και ρωτήσετε τα παιδιά με ποιο τρόπο ήρθαν στο σχολείο, με το σύνδομα των χεριών, υπολογίζετε πόσες από αυτές τις μετακινήσεις είναι αειφόρες, δηλαδή πόδια, ποδήλατο, κοινή χρήση αυτοκινήτου ή λεωφορείο, και το βάζετε σε αυτό εδώ, το πράσινο κελάκι. Αυτόματα σας βγάζει ότι οι αειφόρες στις μετακινήσεις είναι για παράδειγμα 30% αυτή τη στιγμή. Εφόσον 103 παιδιά μετακινούνται με φιλικό τρόπο προς το περιβάλλον και όλα τα παιδιά είναι 345. Σημαίνει ότι το 30%, 345, 103 μαθητές μετακινούνται με αειφόρο τρόπο. Άρα αυτό είναι το στάτους σας αυτή τη στιγμή. Επειδή όμως το έργο έχει στόχο να αυξήσουμε κατά 20% τις αειφόρες μετακινήσεις, σημαίνει ότι 20-30 ο στόχος τελικά του σχολείου θα είναι ένα 50%. Αυτό το κρατάμε, το ορίζουμε και μέσα στην ιστοσελίδα, εκεί που θα δείξουμε μετά που είναι οι ρυθμίσεις κάθε σχολείου, και αυτό επίσης μας βοηθάει να δούμε βάσει του στόχου που έχει οριστεί, το 50%, και βάσει των μαθητών ανατάξει, πόσα είναι τα μικρά στρογγυλά αυτοκόλλητα που πρέπει να ακολουθούν επάνω στο μεγάλο πράσινο, ώστε αυτό να θεωρηθεί συμπληρωμένο, ότι έχει επιτευχθεί ο στόχος δηλαδή για την ημέρα. Αυτό την ενημέρωση των γονέων το είπαμε ήδη πριν, άρα πρέπει να ενημερώσουμε τους γονείς ώστε να είναι σε θέση να έχουν μια πλήρη εικόνα για την καμπάνια, να συμφωνήσουν ότι θέλουν να επιτρέψουν το παιδί τους κάποιες μέρες να έρθει στο σχολείο με το ποδήλατο και με τα πόδια, με τη συνοδεία τους φυσικά. Το παίξιμο του παιχνιδιού τώρα. Ξεκινάμε για αυτές τις 2 εβδομάδες αυτές καθεαυτές. Κάθε μέρα από αυτές τις 10 μέρες, των 2 εβδομάδων λοιπόν, τα παιδιά για κάθε φορά και κάθε μέρα που χρησιμοποιούν ένα αειφόρο τρόπο μετακίνησης, παίρνουν το αντίστοιχο στρογγυλό πολύχρωμο αυτοκόλλητο. Δηλαδή 10 παιδιά ήρθαν με τα πόδια, θα πάρουν 10 αυτοκόλλητα που έχουν πάνω το περπάτημα. 10 παιδιά ήρθαν με χρήση από κοινού αυτοκινήτου, θα πάρουν 10 αυτοκόλλητα με χρήση από κοινού αυτοκινήτου. Οι δάσκαλοι καταγράφουν τις μετακινήσεις αυτές κάθε μέρα, για κάθε μία μέρα από τις 10 που διαρκεί η καμπάνια, πάνω στη φόρμα μέτρησης της τάξης και μετά το περνάνε online μες στην ιστοσελίδα. Έτσι λοιπόν, ρωτάμε κάθε μέρα τα παιδιά με ποιο τρόπο ήρθαν στο σχολείο. Απαντάνε, επιλέγοντας ένα από αυτούς τους 4 τρόπους. Το πράσινο το ξεχνάτε που είναι το τραμ, δεν το έχουμε χρησιμοποιήσει για την Ελλάδα γιατί δεν νομίζω ότι κάπου αυτό ισχύει. Και αυτά, όλα τα αυτοκόλλητα τα μικρά που συμπληρώνουν τα παιδιά την εκάστοτε μέρα, τα κολλάμε πάνω στο μεγάλο το πράσινο. Δηλαδή, όλα όσα συλλέξουν τα παιδιά την ημέρα που κάνουμε την ερώτηση, τα κολλάμε εδώ πάνω. Για να μπορέσουμε να κολλήσουμε το πράσινο αυτοκόλλητο η κάθε τάξη που παίζει όλου του σχολείου επάνω στο πανό του μπάκι, πρέπει αυτό να θεωρηθεί συμπληρωμένο. Πότε θεωρείται συμπληρωμένο? Συμπληρωμένο θεωρείται όταν βάσει στόχο, όπως είπαμε πριν, για παράδειγμα, εάν ο στόχος μας είναι 50%, εντάξει,
και οι μαθητές στην τάξη είναι 24, σημαίνει ότι οι μισοί από αυτούς πρέπει να έχουν έρθει με ένα φιλικό τρόπο. Άρα, όταν μαζευτούν 12 μικρά αυτοκόλλητα, τότε θεωρείται το πράσινο συμπληρωμένο και μπορώ να το κολλήσω πάνω στο πανό. Γι' αυτό λέω και εδώ ότι ο στόχος που έχει τεθεί από το σχολείο, βλέπετε στο προηγούμενο slide, χρησιμοποιείται προκειμένου να αποφασίσουμε πόσα μικρά θέλουμε, ώστε να θεωρήσουμε ότι το πράσινο είναι συμπληρωμένο. Για το κάθε σχολείο, το πράσινο συμπληρώνεται με διαφορετικό πλήθος αυτοκόλλητων. Εντάξει, αυτό θέλω να ξεκαθαριστεί καλά. Παράδειγμα, έστω ότι ο στόχος του σχολείου διαφόρες μετακινήσεις έχει καθοριστεί στο 50%. Εντάξει, αυτό σημαίνει ότι οι μισοί από τους μαθητές θα πρέπει να προσθέτουν ένα μικρό πολύχρωμο αυτοκόλλητο πάνω στο μεγάλο πράσινο. Αν τυχεί μία μέρα και μαζευτούν περισσότεροι από τους μισούς, δηλαδή από 24 παιδιά, τα 20 ήρθαν με αηφόρο τρόπο μετακίνησης. Τα παραπάνω αυτοκόλλητα, τα πλεονάζοντα πολύχρωμα αυτοκόλλητα, τα επικολλούμε στο πράσινο αυτοκόλλητο της επόμενης μέρας. Δηλαδή συμπληρώνουμε το πράσινο της συγκεκριμένης μέρας και τα υπόλοιπα τα κολλάμε στο πράσινο για την επόμενη μέρα. Ούτε τα πετάμε ούτε τα χάνουμε. Αν αντίστροφα δεν επιτευχθεί ο στόχος, ο ημερήσιος δηλαδή, δεν ήρθανε 12 μαθητές, αλλά ήρθανε 10, τότε οι μαθητές δεν μπορούν να επικολλήσουν το πράσινο μεγάλο αυτοκόλλητο πάνω στο πάνω του μπάκι και πρέπει να περιμένουν στην επόμενη μέρα ώστε να προσθέσουν κι άλλα, ώστε να συμπληρωθεί και να τοποθετηθεί. Άρα, ουσιαστικά, ένα μεγάλο πράσινο αυτοκόλλητο μπορεί να κολληθεί πάνω στο πανό μόνο εφόσον θεωρηθεί συμπληρωμένο βάσει του στόχου του εκάστοτε στόχου κάθε σχολείου. Μπορούν να συμμετέχουν και μαθητές των οποίων τα σπίτια είναι πολύ μακριά. Κάποιοι μαθητές μπορούν να μένουν πολύ μακριά και να μην έχουν κάποιο τρόπο να έρθουν εκτός από το αυτοκίνητο αντικειμενικά. Αν όμως πείσουν τους γονείς τους να σταθμεύσουν το αυτοκίνητο γύρω στα 200 μέτρα μακριά από το σχολείο και να περπατήσουν με τα πόδια μέχρι το σχολείο, τότε αυτό μπορεί να θεωρηθεί ως περπάτημα και να πάρουν το αντίστοιχο αυτοκόλλητο του περπατήματος. Διαφορετικά, μια άλλη εναλλακτική είναι να κάνουν κοινού χρήση αυτοκινήτου με κάποιο φύλλο κτλ. Φυσικά και οι δάσκαλοι, αν θέλουν, είναι πολύ καλό να συμμετέχουν κατά τη διάρκεια των 2 εβδομάδων στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Αποτελούν και ένα παράδειγμα προς μίμηση για τους μαθητές. Έτσι, προφανώς, γιατί δεν μπορεί ο δάσκαλος να έρχεται με το αμάξι να παρκάρει έξω από το σχολείο και οι μαθητές να έχουν μπει στη διαδικασία να κάνουν το αντίθετο. Και ένας τρόπος να ενθαρρύνουμε και τους δασκάλους είναι να επιτραπεί η τάξη να κερδίσει ένα έξτρα πολύχρωμο αυτοκόλλητο για τις προσπάθειες του δασκάλου της. Αυτό μπορεί να είναι κίνητρο όσο και ανταμοιβή. Σε διάφορα σημεία του φιδιού, του πανό, υπάρχουν κάποιες ζωγραφιές, όπως θα δείτε, πεζοί, ποδηλάτες κτλ. Αυτά τα σημεία είναι κάπως κομβικά, όπως τα λέμε σημεία, και όταν οι μαθητές καταφέρουν και φτάσουν με αυτοκόλλητα που γεμίζουν μέχρι εκεί, μπορούν να πάρουν μια επιβράβευση. Αυτό είναι θέμα του δασκάλου να το σκεφτεί και να αποφασίσει τι μπορεί να είναι αυτό. Όταν φτάσουν στο κεφάλι του φιδιού, θα πάρουν μια ακόμα μεγαλύτερη επιβράβευση. Η επιβράβευση γενικά σε αυτό το παιχνίδι, σε αυτή την καμπάνια, δεν θέλουμε να είναι κάτι υλικό, κάποιο δώρο, δεν θέλουμε να είναι μια ανταμοιβή υλική δηλαδή, αλλά θέλουμε να είναι κάτι πιο αφηρημένο. Για παράδειγμα, σήμερα θα κάνουμε πιο πολλή ώρα διάλειμμα ή μπορούμε να κανονίσουμε να φάμε όλοι μαζί το κολατσιό μας μαζί με τη δασκάλα στην αυλή. Να το κάνουμε σαν γιορτή. Αν είναι δημοτικό, αύριο για παράδειγμα δεν θα σας βάλω μαθήματα, θα σας βάλω τα μισά, θα σας βάλω πολύ λιγότερα. Να έχουμε δηλαδή ένα κίνητρο, όχι παίρνω ένα παιχνίδι, αλλά κάτι πιο δημιουργικό. Όταν θα μπείτε να δηλώσετε στις ρυθμίσεις του σχολείου για να δηλώσετε το πλήθος μαθητών, των τάξεων κτλ. Για να μπείτε στη διαδικασία να παραγγείλετε το υλικό, θα πρέπει να ορίσετε, αν το ξέρετε από τώρα, αλλιώς να το ξέρετε αργότερα, και ποιες ημερομηνίες θα παίξετε το παιχνίδι. Αμέσως από κάτω έχει ένα σημείο που λέει αν θα παίξετε την deluxe έκδοση ή όχι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό και προτρέπω τα περισσότερα σχολεία να το κάνουν. Δεν είναι δύσκολο, γιατί ουσιαστικά μπορείτε να κάνετε διάφορες δραστηριότητες, να καλέσετε διάφορους ανθρώπους να μιλήσουν για θέματα πολύ σημαντικά σχετικά με τη φιλική μετακίνηση ή κάποιες κατασκευές, διαγωνισμούς ζωγραφικής, τραγούδια, πολλά πράγματα. Αν σκοπεύετε να κάνετε όλα αυτά, μπορείτε να κάνετε κλικ ότι θα παίξετε την έκδοση Deluxe. Αλλά απλά να κάνετε κιόλας κάποια πράγματα, μην το κάνετε απλά κλικ. Κάποιες ιδέες, εκτός από αυτές που είπα και πιο πριν, επιπλέον μαθήματα για κοινωνική συμπεριφορά, μια ημέρα χωρίς αυτοκίνητα, εκπαίδευση στη χρήση ποδηλάτου στην αυλή, μια συναυλία με τα κουδουνάκια, κουκλοθέατρο με θέματα κινητικότητα, διάφορα, έτσι, ένα πάρτι στην αυλή, έκθεση με διαγωνισμό ζωγραφικής με θέματα η φιλική μετακίνηση. Και
αφού τελειώσει το παίξιμο του παιχνιδιού των 2 εβδομάδων, αφήνουμε 3 εβδομάδες να περάσουν τουλάχιστον, αν θέλουμε και πιο πολύ, ώστε να έχει ξεχαστεί έτσι λίγο στο μυαλό των παιδιών και υλοποιούμε πάλι μία έρευνα διανατάσσεως των χειρών, εντάξει, όπου εκεί πάλι καταγράφουμε μία μέρα πάλι αυτό, μία μέρα πάλι ρωτάμε πώς ήρθατε σήμερα στο σχολείο, το καταγράφουμε στη φόρμα της μεταμέτρησης, θα την βρείτε και αυτή στην ιστοσελίδα και μετά το περνάμε και στην ιστοσελίδα μέσα online για να δούμε κατά πόσο υπήρχε μία βελτίωση και μία διατήρηση της καινούργιας νοοτροπίας που θέλουμε να περάσουμε στα παιδιά. Εδώ έχω ένα προτινόμενο σχήμα επικοινωνίας κατά τη διάρκεια της καμπάνιας, όπου στην ουσία βλέπετε και έτσι πρέπει να είναι ότι το ΚΑΠ ναι μεν είναι το εθνικό σημείο επαφής για το δίκτυο μπάκετο και το λεωφορικό φυτάκι στην Ελλάδα, όπου φυσικά έχει το συντηρητικό ρόλο για την καμπάνια σε όλη τη χώρα, την τελική ευθύνη για τη σωστή διεξαγωγή, συνεχή ενημέρωση κτλ. Απ' την άλλη όμως, εκτός από τα σχολεία που είναι αυτονόητο κομμάτι και ομάδα έτσι, της καμπάνιας, είναι η βασική ομάδα δηλαδή, της καμπάνιας, και τους εκπαιδευτικούς που έχουν το ρόλο, όπως κάνετε εσείς σήμερα, να παρακολουθήσουν την κατάρτιση για την καμπάνια, να κάνουν μια τακτική παρακολούθηση της σελίδας για τυχόν αναρτήσεις, νέες οδηγίες, τα email τους κτλ. Ότι η ενημέρωση υπάρχει από εμάς, να ενημερώνουν με τη σειρά τους τις διευθύνσεις πρωτοβάθμιας, τον υπεύθυνο περιβαλλοντικής, σχολικών δραστηριοτήτων, με όποιον έχουν μια συχνή επικοινωνία, που ξέρω ότι σε κάποιες πρωτοβάθμιες υπάρχει πολύ καλή επικοινωνία με τα σχολεία για προβλήματα που θα αντιμετωπίσουν, εφόσον με την προϋπόθεση ότι και οι πρωτοβάθμιες έχουν ενημερωθεί και θα ενημερωθούν για το παίξιμο του παιχνιδιού και την καμπάνια. Εντάξει. Και από την πλευρά τους, δεν ξέρω αν έχουμε σήμερα κάποιον από πρωτοβάθμια εδώ, πρέπει και εκείνοι να είναι υπεύθυνοι για να παρακολουθούν την εξέλιξη της καμπάνιας στα σχολεία που ανήκουν στη διεύθυνσή τους, την ομαλή πορεία, να αναλάβουν ένα ρόλο λίγο ενδιάμεσο μεταξύ του ΚΑΠΕ και των σχολείων και ουσιαστικά προς το τέλος της καμπάνιας που πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι έχουν περαστεί πλέον όλα μέσα και είναι όλα ok, να αναλάβουν ένα λίγο εποπτικό ρόλο ότι ναι, όλα έχουν περαστεί μέσα στην ιστοσελίδα κτλ. Και φυσικά θα απευθύνονται σε εμάς στο ΚΑΠΕ για οποιοδήποτε πρόβλημα ή κάτι καλό ή κάτι κακό. Μπορείτε να μπείτε, έχει ανέβει και στο YouTube από πέρυσι, ένα μικρό βιντεάκι πολύ απλό που μπορείτε να παρακολουθήσετε πώς παίζετε το παιχνίδι ή να το δείτε στο σχολείο, αν για παράδειγμα από ένα σχολείο τώρα είναι ένας εκπαιδευτικός εδώ και στο σχολείο σας θα παίζουν 5 τάξεις, όταν επιστρέψετε στο σχολείο μπορείτε να το βάλετε και να το δείτε όλοι μαζί. Και τέλος, αυτό που είπαμε και στην αρχή, δεν υπάρχει κάποια υποχρέωση εκτός από την υλοποίηση και την ολοκλήρωση του παιχνιδιού. Εντάξει, οτιδήποτε άλλο θέλετε να κάνετε είναι στη δική σας καλή πίστη και διάθεση. Το υλικό θα σας δοθεί από εμάς, απλά θα θέλουμε να επιστραφεί το πανό, τα αυτοκόλλητα φυσικά εντάξει θα πεταχτούν μετά πάλι στο ΚΑΠΕ για τα σχολεία που θα ξαναπαίξουν τον χρόνο. Και ναι, εντάξει, και μία λεπτομέρεια όταν θα τα στέλνετε, καλό είναι να έχετε ξεκολλήσει τα αυτοκόλλητα πάνω από το πανό, έτσι για να μπορούν να χρησιμοποιηθούν εύκολα και στους επόμενους. Προθεσμία για τις εγγραφές δεν νομίζω σας ενδιαφέρει γιατί έχετε όλοι κάνει εγγραφή. Προτινόμαστε 2 εβδομάδες για το παίξιμο του παιχνιδιού, έχουμε σκεφτεί την Άνοιξη του 2016. Θα θέλαμε περίπου την ίδια εποχή να παίξουν όλα τα σχολεία πάνω κάτω, εκεί λίγο πριν, μετά, λίγο πριν, λίγο μετά το Πάσχα. Και μέχρι το τέλος του Μαΐου 2016, άντε αρχές Ιουνίου που ξεκινάνε μετά να έχετε τα διάφορα σας και εκδρομές, διάφορες έτσι, δραστηριότητες που σας απασχολούν, να είμαστε σίγουροι ότι έχουν περαστεί όλα τα στοιχεία μέσα. Δεν είναι αυτονόητο. Πέρυσι μέχρι την τελευταία στιγμή έπαιρνα και έψαχνα σχολεία, περάστε τα στοιχεία, περάστε. Γι' αυτό καλό είναι αμέσως μόλις γίνονται οι μετρήσεις να τα περνάτε. Είναι πάρα πολύ απλό έτσι όπως θα δείτε. Και κάποιες πάλι φωτογραφίες από όλες τις χώρες όμως εδώ από δράσεις. Λοιπόν, ένα λεπτό να σας ξαναδώσω φωνή. Και να πάμε σε ερωτήσεις. Έχετε ακούσει όλοι όλα όσα είπα? Ωραία. Λίγο πριν ξεκινήσουμε, θέλω να σας δείξω κάτι ακόμη. Λίγο.
Στο ένα βιντεάκι. Όχι, θα πω στην ιστοσελίδα του σχολείου. Δείτε λίγο και αυτό το βιντεάκι, το οποίο είναι και στο τέλος, όταν τελειώσει η καμπάνια, περιλαμβάνει κάποιες εικόνες από όλες τις χώρες που συμμετείχαν και πάμε μετά σε ερωτήσεις. Τώρα. Ακούγεται. Έχω έτοιμα. Θέλετε να ξεκινήσουμε με κάποιες ερωτήσεις? Μ' ακούτε? Με ακούτε? Ναι. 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 Να ξεκινήσουμε με κάποιες ερωτήσεις, αν θέλει κάποιος κάτι να ρωτήσει. Ναι, να ρωτήσουμε εμείς από το 11ο Δημοτικό Αλεξανδρούπολης. Ναι. Οι δράσεις θα πρέπει που θα κάνουμε να είναι κοντά στην περίοδο αυτή που θα παίζει το παιχνίδι ή στη διάρκεια όλης της χρονιάς? Όχι, όχι, δεν υπάρχει τέτοιος περιορισμός για τις δράσεις συγκεκριμένα. Μπορούν να γίνουν, να ξεκινήσετε και από τώρα. Μπορείτε να σας πω ότι υπάρχει δυνατότητα, βέβαια είναι λίγο τραβηγμένο, μπορείτε να παίξετε και 2 φορές το παιχνίδι αν θέλετε. Απλά θα πρέπει να κάνετε μια ξανά εγγραφή ότι θέλετε να ξαναπαίξετε. Αλλά ας μείνουμε στην πρώτη φορά να ολοκληρωθεί. Θέλω να πω ότι οι δράσεις μπορούν να γίνουν καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς, ανεξαρτήτως των 2 εβδομάδων που θα παιχτεί το παιχνίδι. Απλά, μια παράκληση. Αν κάποιο σχολείο κάνει κάποια δράση πολύ ενδιαφέρουσα και θέλετε να ανεβάσει την ιστοσελίδα του σχολείου του, η οποία αυτή η δράση έχει γίνει στα πλαίσια της καμπάνιας, όμως του Μπάκη, έτσι. Θα ήθελα πολύ, αν ανεβάσει κάποια φωτογραφία ή κάποιο κείμενο, να βάλει και link τη σελίδα, την ιστοσελίδα
trafficsafegame.eu για να μπορεί αυτό να χρησιμοποιηθεί και στο reporting του έργου. Και τελείως δεν θεωρείται, καταλάβετε τι λέω, έτσι, δεν βάλετε μια φωτογραφία του πανό, βάλετε κάπου να φαίνεται και ότι έχει γίνει στα πλαίσια του έργου, το link, ώστε να μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε στο reporting ότι το τάδε σχολείο έκανε αυτό το πράγμα και το ανάρτησε εκεί. Εντάξει. Και μία ακόμη ερώτηση πρακτική, έτσι, για να καταλάβουμε λίγο. Μ' ακούτε? Πιο δυνατά, άμα μιλάτε θα σας ακούω. Ναι, ακόμα μία ερώτηση πρακτικού τύπου. Εάν εμείς είμαστε 70 παιδιά, έτσι, και στην αρχή έχουμε 35 παιδιά που έρχονται με τον τρόπο αυτό μετακίνησης, το 50%. Ο στόχος θα πρέπει να είναι 70%, δηλαδή 50 παιδιά. Θα πρέπει κάθε μέρα να μαζεύουμε 50 αυτοκόλλητα για να τα κολλάμε στο πράσινο το μεγάλο τώρα. Το στόχο θα τον υπολογίσετε. Ένα λεπτάκι να πάω εδώ να σου δείξω. Το στόχο θα τον υπολογίσετε βάσει του Excel που σας έδειξα στην προηγούμενη παρουσίαση. Αφού κάνετε πρώτα τη μέτρηση πριν ξεκινήσει το παιχνίδι και δείτε πόσα παιδιά έρχονται, πόσα παιδιά έρχονται στο σχολείο με τελικό τρόπο μετακίνησης, θα δείτε σε τι ποσοστό βρίσκεστε. Μπορεί να βρείτε ότι είστε στο 30%. Θα προσθέσετε άλλο 20% και ο στόχος σας θα είναι 50%. Αν ο στόχος σας είναι 50%, σημαίνει από όλα τα παιδιά που παίζουν, θα πρέπει τουλάχιστον το μισό, τουλάχιστον οι 12, να έρχονται με φιλικό τρόπο για να τα κολλήσετε επάνω στο πράσινο και να μπορεί αυτό να κολλήσει στο πανό. Αν κάποια μέρα, όπως είπα, δεν επιτευχθεί ο στόχος, απλά δεν κολλάτε το κόλλητο πάνω στο πανό, το κολλάτε την επόμενη μέρα που θα γυρίσει. Δεν είναι δηλαδή αυτό αγχωτικό. Αν ο στόχος είναι 50 αυτοκόλλητα, θα πρέπει κάθε μέρα να μαζεύουμε 50 για να το κολλήσουμε, έτσι? Ναι, σωστά. Έτσι κι αλλιώς τα αυτοκόλλητα όταν δηλώσετε... Ένα λεπτό να σας δείξω κάτι. Εμείς άμα είναι 50%, 35 παιδιά... Τώρα δείτε λίγο αυτό, γιατί δεν έχουμε και πάρα πολύ χρόνο, έχουμε μισή ώρα ούτε για να ολοκληρωθεί το meeting. Λοιπόν, όταν μπείτε στη σελίδα του σχολείου σας, εδώ είναι από ένα σχολείο που το ξεπέρασε και έχει αποτελέσματα. Πάτε στα πρώτα βήματα. Εντάξει. Εδώ θα πρέπει να ορίσετε όλα αυτά που γράφει, αριθμό μαθητών, αριθμό αυτών που παίζουν, αριθμό τάξεων, τμήματων δηλαδή, έτσι, και τάξεων που παίζουν το παιχνίδι. Συνέχεια. Θα ορίσετε εδώ τις ημερομηνίες και το αν θα παίξετε τη λήξη έκδοση. Και όταν θα κάνετε τη μέτρηση του πριν, θα έρθετε να βάλετε τα αποτελέσματά σας εδώ πέρα. Για κάθε τάξη που θα έχετε ορίσει, θα μπαίνετε στην επεξεργασία και θα βάζετε τα αποτελέσματά σας. Κατανοητό αυτό? Ναι. Εδώ είναι που θα περνάτε όλα τα δεδομένα δηλαδή. Επίσης, εδώ που λέει αναρτήσεις, πατάω επάνω και ανοίγουν όλα αυτά που βλέπετε εδώ. Μπορείτε να κατεβάσετε το χειρίο για εκπαιδευτικούς να το διαβάσετε. Και εδώ είναι το εργαλείο υπολογισμού σε Excel. Θα μπει στην παρουσίαση. Το βλέπεις, Έφη.
Τώρα. Λοιπόν, εδώ είναι αυτό το εξάρτημα που έδειξα πριν. Όταν πάτε εδώ να υπολογίσετε, κάνετε την πρώτη μέτρηση και δείτε πόσες είναι οι φορές μετακινήσεις και προσθέσετε 20%, δηλαδή, αν αυτό το νούμερο αλλάξει, γίνει 80, βλέπετε ότι αλλάζει και το ποσοστό εδώ από κάτω, γίνεται 23 και ο στόχος γίνεται 43. Όταν πάτε παρακάτω, βάσει του στόχου που έχει τεθεί, βάσει αυτού του εργαλείου, σημαίνει ότι πρέπει να μαζεύετε κάθε μέρα, αν είμαστε 4 είναι 24 για παράδειγμα, 10 πολύχρωμα μικρά αυτοκόλλητα, ώστε να θεωρείτε ότι το πράσινο είναι γεμάτο και να ακολουθεί πάνω στο πανό. Θα κινήσετε πάντα βάσει του στόχου που έχει τεθεί από το εργαλείο υπολογισμού σας. Θα περάσουμε όταν θα γίνει η πρώτη μέτρηση. Εντάξει, δηλαδή το βασικό είναι να γίνει η πρώτη μέτρηση, να υπολογίσετε που είστε, εδώ που δείχνω το σταυρουδάκι σας έχει υπολογιστεί. Δηλαδή, αν κάνετε μια μέτρηση και από τους 345 μαθητές οι 200 ήρθαν στο σχολείο έτσι, είστε στο 58%. Ο στόχος σας θα είναι πάρα πολύ μεγάλος μετά. Αν θέλετε μπορείτε να μην ακολουθήσετε αυτό που προτείνει το Excel και να πείτε ότι εντάξει, εγώ δεν θα βάλω ένα τόσο μεγάλο στόχο, είμαι στο 50% και το πάω στο 65% ας πούμε. Στο χέρι σας είναι και αυτό. Αλλά βάσει αυτού του στόχου που θα τεθεί, είτε είναι από το Excel είτε είναι από εσάς, θα υπολογίζετε, αυτός θα είναι ο οδηγός σας για να υπολογίζετε, γι' αυτό υπάρχει και αυτό το Excel, πόσα πρέπει να γεμίσετε κάθε φορά για να θεωρείτε. Αν έρχονται από τα 70, τα 60, τα πόδια, δεν μπορούσα να βάλεις τώρα. Βάλεις 10%. 13, 14, 60%, τα 2 τρίτα έρχονται με ποδήλατο με... Δεν χρειάζεται να μπαίνει σε διαδικασία να υπολογίσετε με το μυαλό. Οποιοδήποτε, κάθε παιδί που θα απαντάει με τον τρόπο ήρθε, παίρνει το αντίστοιχο αυτοκολλητάκι και τα μετράτε μετά στο τέλος. Είναι πολύ απλό. Να ρωτήσω κάτι, καλησπέρα. Από ποιο σχολείο? Είμαι από το σχολείο των Μυτιληνιών, στη Σάμο. Ναι. Για την επιστολή προς τους γονείς, υπάρχει κάποιο πρότυπο ή το ετοιμάζουμε εμείς? Όχι, είναι αυτό εδώ. Εκεί που λέει αναρτήσεις, μέσα στη σελίδα του έργου, θα πάτε και θα δείτε που λέει στα υλικά της καμπάνιας Ωραία. επιστολή προς τους γονείς, υπόδειγμα ενημερωτικής επιστολής. Ωραία. Εντάξει. Ωραία. Να ρωτήσω άλλο ένα πραγματάκι. Όταν ξεκινάνε οι 2 εβδομάδες και αρχίζουμε και κάνουμε τις μετρήσεις καθημερινά, τις ανεβάζουμε κάθε μέρα στην ιστοσελίδα αυτές? Καλό θα είναι, εγώ δεν το επιθυμώ, δεν θα μπαίνω να τις βλέπω κάθε μέρα, αλλά καλό θα είναι για εσάς για να μην χαθείτε. Ωραία, εντάξει, θα κολλάμε τα αυτοκόλλητα και θα ανεβάζουμε και τις μετρήσεις. Εκείνη τη στιγμή δεν μπορείτε να το κάνετε τα αυτοκόλλητα, αν δώσετε τις φόρμες με αν θέλετε λίγο μην μιλάτε, τη διάρκεια και τα συμπτώνει τη μέρα, το βράδυ, το απόγευμα στο σπίτι σας, δεν ξέρω πώς θα περνάτε. Δυστυχώς μιλάει κάποιος και δεν μπορούμε να ακούσουμε. Αν θα θέλατε να μην μιλήσετε, γιατί δεν έχουμε πολύ... Δεν μπορούμε να ακούσουμε. Και να μην σας κάνω mute, γιατί δεν ξέρω ποιος μιλάει. Ένα λεπτό. Ναι, με ακούτε από το Μυτιληνιών? Ναι, ωραία. Βεβαίως. Κάτι άλλο? Δεν σας άκουσα. Κάτι άλλο θέλετε να ρωτήσετε? Όχι, έχω καλυφθεί. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Άλλη ερώτηση. Έχουμε ένα τέταρτο που θα λήξει στην ουσία το webinar. Οπότε αν θέλετε κάποιες ερωτήσεις, αν θέλετε να τις πείτε σύντομα. Από το Ψυχολογείο Νέας Βάφρα. Φαίνεται 2 εβδομάδες. Μ' ακούτε? Ναι, από ποιο? Νέας Βάφρας. Αν δεν έχουμε ερωτήσει, μπορούμε να κλείσουμε. Αν δεν έχετε ερωτήσει, μπορείτε να κλείσετε και σας παρακαλώ, όσοι είστε ακόμη εδώ, μην μιλάτε για να ακούω αυτόν που ρωτάει. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ. Εγώ επίσης, γεια σας. Πείτε μου. Ναι. Από τους
Από τους Μυτιλινιούς να σας ρωτήσω πάλι κάτι. Ναι, ρωτήστε, ναι. Κατά τη διάρκεια της καμπάνιας, για οποιαδήποτε απορία απευθύνουμε ένα email σε εσάς. Είτε σε μένα, ό,τι απευθύνεται σε μένα, καλό είναι να βάζετε εσύ και τον εκπρόσωπο από την πρωτοβάθμια που έχετε επικοινωνία. Ωραία. Αλλιώς με την κυρία Παπά μιλάμε πάρα πολύ και ξέρω ότι είναι πολύ εξυπηρετική. Δηλαδή, μπορεί πολύ δραστήρια. Ναι, το ξέρω από πέρυσι, οπότε μπορεί και εκείνη να μπορέσει να λύσει κάποια απορία. Ωραία. Θα ενημερωθεί και εκείνη, θα παρακολουθήσει τη συνάντηση μοναδοσκοπημένη, θα πάρει και τις παρουσίες, οπότε θα γνωρίζει πώς παίζει το παιχνίδι. Αν δεν βρείτε κάποια άκρη, ωραία. Εντάξει. Εντάξει, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Ναι, καλησπέρα. Ναι. Καλησπέρα. Ένα λεπτό, ο κύριος πρώτα που μίλησε από... Ναι, νηπιαγωγείο Ευδήλου. Ευδήλου, ναι, ακούω. Λοιπόν, θέλω να ρωτήσω, εμάς έχουμε μεταφερόμενα παιδιά μεταξύ. Αυτό θεωρείται από κοινό Ναι, θεωρείται car sharing αυτό. Είναι φιλικός τρόπος μετακίνησης, εφόσον δεν είναι μόνο ένα παιδί. Εφόσον έρχονται πολλά μαζί με το ταξί, θεωρείται φιλικός τρόπος μετακίνησης. Ναι. Ναι, αλλά αυτό κατ' ουσίαν είναι... Αυτά θα παίρνουν πάντα... Και δεν πειράζει. Καλό αυτό. Ναι, και πολλά παιδιά ούτως ή άλλως έρχονται μετά από το σχολείο, μα δεν είναι... Θέλουμε να αλλάξουμε τη συνήθεια. Δεν μ' αρέσει καν και τόση μέρες επιτρέπουν το όλο να φεύγει. Εντάξει. Ναι, και κάτι άλλο ακόμα. Μπορώ να κάνω άλλη μια ερώτηση. Ναι. Για το παιχνίδι ξεκινάει, κρατάει, η διάρκεια του είναι 2 εβδομάδες. Ναι. Εάν δεν φτάσουμε στο στόχο, τι γίνεται, γίνεται επέκταση? Όχι, δεν γίνεται επέκταση. Δεν υπάρχει πρόβλημα, απλά δεν φτάσατε στο στόχο. Δεν υπάρχει κάποια ποινή ή κάτι. Εντάξει, έτσι τα αποτελέσματα είναι μετά συγκεντρωτικά αναχώρα. Δεν κάνουμε κάποια διάκριση σχολείου ή να πούμε αυτό το σχολείο πέτυχε, δεν πέτυχε. Καλά, όχι με αυτή την έννοια, αλλά και τα παιδιά προφανώς θα θέλουν να επιτύχουν, να φτάσουν στο τέρμα, ξέρω εγώ. Είναι σίγουρο. Με αυτή την έννοια. Δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Ούτως ή άλλως, όποιο και να το αποτέλεσμα, το παιχνίδι κρατάει 2 εβδομάδες, ούτε πιο πολύ ούτε πιο λίγο. Δεν χάνει κάποια αξία η προσπάθεια, ούτε η καμπάνια. Το μόνο που μπορείτε να κάνετε για να το αποφύγετε αυτό είναι να ορίσετε ένα ρεαλιστικό στόχο, ξέρετε. Δηλαδή να μην είστε πολύ φιλόδοξοι εντός εισαγωγικών, οπότε να είναι πιο πιθανό να πετύχετε το στόχο σας. Για να μην αποθαρρυνθούν τα παιδιά. Από αυτή την άποψη, το μόνο που μπορείτε να κάνετε είναι αυτό. Εντάξει. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Μια κυρία που μίλησε πριν. Που Φέρες, νομίζω. Ναι, καλησπέρα. Από το δεύτερο νηπιαγωγείο Φερών. Ναι. Μ' ακούτε? Ναι, αμέ. Ναι, σας ακούω, ναι. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω για τις 2 εβδομάδες που θα είναι η διάρκεια του παιχνιδιού. Ναι. Καθημερινά θα περνάμε τις μετρήσεις. Ναι. Ωραία. Μετά από 3 εβδομάδες θα πρέπει να ξαναπεράσουμε τις μετρήσεις που θα έχουμε μια συγκεκριμένη μέρα. Μπράβο. 3 εβδομάδες. Αν κατάλαβα καλά. Σωστά. Ναι. Ωραία. Μία ερώτηση ακόμη. Το στόχο μπορούμε δηλαδή να τον τροποποιήσουμε με βάση το σχολείο μας και να είναι ίσως πιο εφικτός. Αυτό ακριβώς. Ωραία. Εντάξει, χρησιμοποιήστε το εργαλείο του υπολογισμού του στόχου, αλλά αν δείτε ότι σας βγαίνει πολύ έτσι φιλόδοξο στο στόχο σας, κάντε μία τροποποίηση. Να πω κάτι όσο είστε ακόμα... Γιατί εμείς έχουμε μετακινήσεις και με λεωφορείο. Κατάλαβα. Και αυτό θεωρείται φιλικός τρόπος μετακίνησης. Μάλιστα. Να πω κάτι όσο είστε όλοι ακόμα εδώ. Θα ήθελα όταν τελειώσει η συνάντηση, αύριο κάποια στιγμή, να μου στείλετε όλοι ένα mail, επειδή κάποια σχολεία τα βλέπω, κάποια δεν τα βλέπω σαν ονόματα, ποιοι συμμετείχατε τελικά σήμερα. Εντάξει. Ωραία. Ναι. Θα είναι ως απάντηση στα δικά σας email, έτσι, σε αυτή τη διεύθυνση. Σε αυτή τη διεύθυνση, αλλά να μου λέτε όνομα και σχόλιο. Ωραία. Γιατί μερικοί μου στέλνετε μόνο όνομα. Βεβαίως, έγινε. Όνομα θέλετε ή σχολείο? Όνομα και σχολείο. Για όνομα και σχολείο. Εντάξει.
Και θα ανέβουν και οι παρουσιάσεις που σας έκανα στην ιστοσελίδα. Θα σας στείλω το link και να μπείτε να τις κατεβάσετε, να δείτε με την ησυχία σας. Και ό,τι άλλο θέλετε. Άλλη ερώτηση. Πρέπει να σε βοηθήσει την παράταση. Από το 11ο Δημοτικό πάλι, Αλεξανδρούπολης. Πείτε μου. Σε περίπτωση που 2-3 μέρες συνεχόμενες βρέχει, ας πούμε, πότε τα παιδιά έρχονται, θα φέρνουν οι γονείς με το αυτοκίνητο. Εκεί το πρόγραμμα τι γίνεται? Λοιπόν, άμα μπείτε μέσα στη σελίδα των βιβλίων και δείτε τώρα, να μην αλλάζω συνέχεια οθόνες, θα δείτε ότι υπάρχει τη φορά όπως συμπληρώνεται κάθε μέρα, πώς ήρθαν τα παιδιά. Λέγεται τις καιρικές συνθήκες, δηλαδή η Δευτέρα έβρεχε, ήρθανε τόσοι με τα πόδια, το Τρίτη είχε ήλιο. Όλα αυτά λαμβάνονται υπόψη σαν ποιοτικό αποτέλεσμα. Οπότε υπάρχει πάντα μία συσχέτιση των καιρικών συνθήκων. Γι' αυτό και είπαμε προς την Άνοιξη, ώστε τουλάχιστον σε κάποιες περιοχές που είναι ψηλά όπως εσείς, να είναι όσο το δυνατόν καλύτερος ο καιρός. Εάν βρέχει και κάθε μέρα το παιδί μπορεί να έχουν τα πόδια, θα ληφθεί υπόψη, δεν είναι κάτι φοβερό, δηλαδή κάτι κακό να πούμε. Αλλά επιλέγετε και τις καιρικές συνθήκες σε καθημερινή βάση, μαζί με τη μέτρηση. Θα το δείτε μέσα άμα μπείτε στη σελίδα και αρχίσετε να συμπληρώνετε, θα σας βγάλει τη Δευτέρα τι καιρό είχε και πώς ήρθαν έτσι και έτσι και έτσι και έτσι. Άλλη ερώτηση, γιατί νομίζω ότι σε λίγο θα μας κλείσει ο χρόνος μας. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση από άλλο σχολείο? Ευχαριστούμε για την ενημέρωση. Και εγώ ευχαριστώ πολύ. Ελπίζω να τα επικοινωνούμε, φαντάζομαι. Ορίστε. Και με κάποιο τρόπο, αν έχουμε κάποια απορία, θα μπορούμε να επικοινωνούμε, φαντάζομαι. Είναι αυτό. Σας είπα, από εσάς θέλω μόνο να μου στείλετε ένα mail ότι συμμετείχατε και παρακολουθείτε μέσα από τη συγκεκριμένη σύνδεση. Και θα ανεβούν οι παρουσιάσεις σας σε εντολή. Και οποιαδήποτε περαιτέρω βήματα ακόμη δεν έχει κάτι φοβερό να κάνετε. Μπορείτε να ξεκινήσετε τις διάφορες δράσεις. Απλά όπως σας είπα και πριν, ό,τι κάνετε και που είναι έτσι πραγματικά αξιόλογο και θέλετε να το ανεβάσετε κάπου, μην ξεχνάτε να βάζετε το link στη σελίδα του Traffic Snake Game. Να φαίνεται κάπου ότι έχει γίνει στα πλαίσια του έργου κτλ. Και να μου το στείλετε για να το χρησιμοποιήσουμε και για ενημέρωση και των άλλων χωρών. Τα πανό θα σταλούν μέσα στο Μάρτιο, νομίζω ότι είναι καλά να σταλούν. Ούτε πολύ πιο πριν για να μην καταστραφούν ή χαθούν οτιδήποτε, ούτε και οριακά. Θα σταλούν λίγο πιο πριν. Μία ιδέα, αυτό ξέχασα να σας πω, είναι να παιχτεί το παιχνίδι στα μισά σχολεία μία συγκεκριμένη περίοδο και στα μισά μια άλλη. Επειδή τα πανό δεν είναι τόσο πολλά όσο είναι τα σχολεία, για να μπορέσουν να επιστραφούν σε μάθημα να δώσουμε στα άλλα σχολεία. Άρα μπορεί να το δούμε αυτό τώρα πώς θα προχωρήσω, αν συμφωνείτε και σας στείλω ενημέρωση. Κάποια σχολεία να παίξουν τον Απρίλιο και κάποια τον Μάιο. Ώστε να προλάβει να έρθει πίσω το πανό. Έχουμε 60 πανό περίπου στη δικτυακή μας και τα σχολεία είναι 100 τόσα, αν μείνουν όλα. Εντάξει. Κάτι άλλο, κάποιος? Να κλείσουμε την από τον Νηπιαγωγείο Ευδήλου, να κάνω άλλη μια ερώτηση. Ναι, βέβαια. Για αυτό που είπατε με το δάσκαλο και το βραβείο, ώστε να συμμετέχουμε κι εμείς. Ναι. Αυτό μπορείς να μου το εξηγήσεις, δεν το έχω πιάσει πολύ καλά. Δεν είναι κάτι, απλά σαν ιδέα είναι ωραίο για τα παιδιά να βλέπουν ότι και ο δάσκαλός τους ακολουθεί το καλό παράδειγμα. Ναι. Απλά αυτό το αυτοκόλλητο, τι παίρνει ο δάσκαλος, αυτό το κολλάει στο... Ναι. Τη μέρα που και ο δάσκαλος θα έχει έρθει στο σχολείο, ας πούμε, με το ποδήλατο ή με τα πόδια, μπορούν να κερδίσουν ένα έξτρα αυτοκόλλητο τα παιδιά. Δηλαδή εκεί που θα είναι 20 παιδιά στην τάξη, να γίνουν 21 μαζί με το δάσκαλο. Και έτσι να
ανεβάσουν λίγο το πλήθος των αυτοκόλλητων και να πλησιάσουν τον στόχο τους. Ουσιαστικά να παίξει το δάσκαλο στο παιχνίδι. Αυτό. Ωραία, ωραία. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Κάποια άλλη ερώτηση? Αλλά γιατί πήγε μόνο σε μία. Γιατί? Μήπως από κάτω έχεις το group, πρέπει να κλικάρεις το τηλέφωνο. Παλιά μικρά σαν κάτω. Λοιπόν, μπορούμε να κλείσουμε. Έχετε κάποια άλλη ερώτηση? Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ και περιμένω το email σας περί συμμετοχής, ότι συμμετείχατε, για να το καταγράψω και θα περιμένετε και από μένα περαιτέρω ενημέρωση, εντάξει? Έγινε. Γεια σας. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ. Καληνύχτα. Χαρά, γεια σας. Να σου πω, πώς θα κάνω το recording εδώ τώρα? Τι άλλο,